Μα το μόνο πράγμα που θυμάται μετά από τόσο καιρό να είναι μια ιστορία του νηπιαγωγείου. Μέχρι να πάει δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, στρατό, να θυμηθεί 3 γάμους, 1500 γκόμενες, πότε θα φτάσει στο δελτίο μου, λες? Θα έχω πεθάνει. Για να μην σου πω πως θα έχω ξανάρθει στη ζωή ως κάμπια, γιατί με την καντεμιά που με δέρνει δεν με βλέπω να έρχομαι σε κάτι καλύτερο. Και ο Σάβας, ακόμα μαύρα μεσάνυχτα. Και σιγά μην ξέρει Τάμι τώρα τίποτα για το δελτίο. Σοβαρή σχέση. Φοβερός δεσμός. Πήγαινε σπίτι της, την και έφευγε. Τι είπες? Την και έφευγε. Από πού έφευγε? Από το σπίτι της. Τι λέμε τόση ώρα? Σπίτι της. Σπίτι της. Σπίτι. Δεν κατάλαβα, τι λέτε? Σπίτι της. Σπίτι της. Μπορεί να το έχει ξεχάσει στο σπίτι της. Αυτό είναι. Ωραία. Και εμείς πώς θα το βρούμε, αφού το επομένει δεν ξέρουμε? Θα τη ρωτήσεις εσύ, γιατί σε έχουμε. Ποια θα ρωτήσω? Αυτή, τι λέμε το σύνορα, συγκεντρώσου. Αχ, δεν μπορώ, τη νύχτα δεν λειτουργώ. Ναι, ενώ την ημέρα λύνεις εξισώσεις. Να την πιάσει τον μπύρι και να κανονίσει να πάμε σπίτι της. Και οι 3 μαζί. Όχι, θα σε αφήσουμε μόνοι σου. Αυτό το πράγμα ξαφνικά που εμείς οι 3 έχουμε γίνει κολλητές, δεν μπορώ να το καταλάβω. Αντί να κάνω παρέα με άτομα του χώρου μου, ξαφνικά έχω γίνει κόλος και βρακή με μία φιλόλογο και με μία του μοναστηρακίου. Σωστά το πες. Δηλαδή να τρελαίνεσαι είναι, να τρελαίνεσαι. Αν είναι να χαλιέσαι, τη απόκριση δι σου καρπούσε και πήγαινε στον μπάλ μασκέ της πυροσβεστικής. Δεν εννοούσα αυτού του χώρου, εννοούσα του καλλιτεχνικού του χώρου. Θα με καλέσει ο Εμίλιος Λιάτος και οι μόνες φίλες που θα έχω να παρουσιάσω θα είσαστε εσείς οι 2. Ναι, αλλά θα πούμε τα καλύτερα. Τι να σου πω. Εδώ τόσους και τόσους κόσμος που είναι ηθοποιοί πηγαίνουν σε κλαμπ, πηγαίνουν σε δεξιός, πηγαίνουν σε μπαρ, πηγαίνουν και παίζουν χαρτιά μεταξύ τους. Και εγώ τι κάνω? Είμαι κολλημένη εδώ μέσα στις 2 και με εκείνο το βλαμμένο. Αν δεν σε αρέσει να φύγεις. Να φύγω, αυτό Ναι, θέλω, να φύγεις. φύγω. Αυτό Μόνο θέλω να αυτό θες. φύγεις. Από την πρώτη μέρα να φύγω και να φύγω και να φύγω. Δεν ακούω τίποτα άλλο. Εγώ ειδικά θέλω. Άμα θες να παίζεις χαρτιά, ρίχνε πασχέντζες. Α, ναι. Άκου να δεις, κοριτσάκι μου, δεν είμαστε εδώ πέρα για να λύσουμε τα ψυχολογικά σου. Λοιπόν, κανόνισε αύριο να φέρεις εδώ πέρα τη Χαζή. Να μάθουμε που μένει. Να βρούμε και τα κλειδιά μέσα από την τσάντα της να τελειώνουμε. Άντε και μετά πήγαινε και σε κλαμπ και σε δεξίωση και σε κουτούκι. Και στο διάολο. Μόνο μην ξεχάσεις να φορέσεις εκεί τάγκα για θα καεί ο κόλος σου. Τι έμαθα. Καλέσατε το όφο στο σπίτι σας. Ποιος το είπε? Αυτή το έχει βγάλει παράρτημα. Μες στη Χαρά είναι. Λες και θα πάει σε Στανδουλάκι. Sorry. Συγχωρεμένη. Ναι, καλά. Εσείς τώρα τι δουλειά έχετε με αυτήν, αυτή και η Μαζούτ? Να, είπα, επειδή είναι η τελευταία χρονιά στην πυρκαγιά, ναι, να κάνω ένα αποχαιρετιστήριο δείπνο. Α, όπως και πέρυσι και πρόπερσι δηλαδή. Ναι, αλλά φέτος έχω αλλάξει το κόνσεπτ. Θα τους καλώ έναν. Α, ωραία. Μέχρι το 2010 θα έχετε ξεμπερδέψει, οπότε μετά φεύγετε με το καλό. Εντάξει, βρε, θα σε καλέσω και σένα. Α, εγώ δεν παρεξηγώ, κυρία Μπία μου. Άλλωστε, εγώ έχω έρθει και στα 3 αποχαιρετιστήρια πάρτι που έχετε κάνει. Άσε που αν δεν έρθω και σε ένα μπορεί και να πετύχει. Το πάρτι. Ο αποχαιρετισμός. Καλημέρα. Καλημέρα. Ψωμί δεν είχαμε, τυρί μας ήρθε. Πώς είσαι, Μπία? Καλά. Γιώργο, τι κάνεις, εσύ? Καλά. Αν είσαι εσύ καλά, είμαι κι εγώ καλά. Έλα, παιδιά, ιδίες τώρα. Όπα, δεν κατάλαβα. Τι να καταλάβεις, έχω εδώ μέσα την κάθε μια, έρχεται με πρίζι, λέει για τους άντρες τους, τα παιδιά τους, τα σαλιαρίσματα μου λείπανε τώρα. Σας παρακαλώ, Δεσποινής. Έλα, λέει γιατί θες και γρήγορα. Λοιπόν, δεν είναι συμπεριφορά αυτή. Νομίζω ότι πρέπει να έρθει εδώ ο κύριος Τσιτσίγκος. Ναι, όπως θα έρχεται, πες του να φέρει και ένα φραπέ. Λέει γιατί θες και στα πολλά τώρα. Έλα, βρε, εσύ πάψε, μην είσαι τόσο γεννής με τον κύριο Πέτρου. Έλατε, Πέτρου, τατουάζ θα το κάνω εδώ, να το έχω, να το βλέπω. Τατουάζ. Τέλος πάντων. Η κυρία Μακρύδου. Η γριά που παίζει τη γιατρό. Ναι, δεν είναι γριά. Τι δεν είναι, καλέ. Αυτή δεν έπαιζε τη μάνα κάποιος στο μεθοριακό σταθμό. Ναι, στη δική μας τη σειρά όμως έχει δεσμό με τον εγγονό του βουλευτή Βασιλείου. Αυτό το αμούστακο που ήρθε χτες. Ναι, ακριβώς. Να ζήσουν τα παιδιά. Ναι, αλλά είναι πολύ μεγάλη. Μη το λες εμένα. Στο Χάρο να το πεις που ξέχασε να την πάρει. Καλά, αυτή που είναι πολύ μεγάλη, της φέραν το αμούστακο και εμένα μου έχουν φέρει 9 παιδιά. Δεν αντέχω άλλο εδώ μέσα. Δεν αντέχω. Σας παρακαλώ. Δεσποινής. Μάλιστα. Σήμερα έχουμε εξωτερικό. Και με τον ήλιο. Θα αρχίσει να μυρίζει. Έλα, μη λες τέτοια, συχαίνομαι. Με τον ήλιο δεν κρύβεται τίποτα. Γυρίστε το στην ομίχλη.
Έτσι εξηγείται πως τραβώθηκε ο Χριστιανός και δεν είδε πια παίρνει. Δεν με καταλαβαίνετε. Σε καταλαβαίνω, Χριστέ μου άνθρωπε, αλλά εγώ είμαι μακιγιές, παιδιά. Έτσι, δεν είμαι πλαστικός. Λοιπόν, αυτή η μικρότερη δεν βγαίνει, συνομήλικοι δεν γίνονται. Τελείωσε. Ή αυτή θα παίζει την τεκνατζού, ή αυτός θα παίζει τον νεκρόφιλο. Τι έγινε, παιδιά, πού κοιτάς τώρα? Ναι. Τι Λοιπόν, άκουσα να σου πω, εγώ μία φορά τα λέω. Ό,τι άκουσες. Το κουβαδάκι σου και σε άλλη παραλία. Μπρος! Θα τα πούμε, Μπία. Για την ώρα. Συγγνώμη, σας την πέφτει, μου φαίνεται. Δεν έχω καταλάβει. Όλο μπία και σήμερα για την ώρα... Δεν βαριέσαι. Το έχω ξαναδεί εγώ αυτό το έργο. Εσένα σ' αρέσει? Τι, ως άντρας? Ναι, ως άντρας. Για μένα ή για δωράκι? Καλά προχωράει. Θα πέσει η φιλενάδα σου. Δεν είναι η φιλενάδα μου. Ούτε για αστείο θα το ξαναπείς αυτό. Κανόνισε όμως, τι θέλω σε κατάσταση Βοσκόπουλος Βεράκη. Στο μάτι να σε κοιτάει. Το γιατί δεν μου εξήγησες? Τώρα, το γιατί σε ενδιαφέρει να ξεπώσει τα λεφτά που σου έταξα. Τι λέει? Για περίμενε μισό λεπτό, σε παρακαλώ. Λέξινος και ξερός! Τι κάνεις? Άχι, και por qué το κλεισες? Porque μου πήρε τα αυτιά και εσύ και αυτή χαμένη που τραγουδάει. Δεν είναι χαμένη, είναι η Νίνια Παστόρη. Μωρ δεν πανάνε και η Μαριάνθη κεφάλα. Είναι traditional, παραδοσιακό. Χέστηκα! Σου φέρα εγώ να ακούσεις μπαμπικόλα πρωί-πρωί. Τσιμουδιά! Έλα. Να σου πω, σκέφτομαι να της πω να βγούμε σήμερα. Όχι, σήμερα με τίποτα. Γιατί? Γιατί σήμερα έχουμε να τακτοποιήσουμε ένα άλλο θέμα. Ποιοι? Πολλά ρωτάς. Λοιπόν, συνέχισε το μαρκάρισμα, αλλά θα με ενημερώνεις πριν από κάθε σου κίνηση, εντάξει? Λοιπόν, έλα, τα λέμε, έλα, γεια. Για πού ετοιμάζεσαι? Να κάθομαι. Να κάτσω. Πηγαίνεις και σχολείο, τρομάρα σου, και όχι να μην κάτσεις. Έχεις δουλειά. Δεν έχω. Άμα έρχεται πελάτης, πηγαίνω πάντοτε πρώτος, πριν από τους άλλους. Ποιους άλλους, καλέ, μόνος σου δεν είσαι? Ναι, εσύ, μπερδεύτηκα, μόνος μου είμαι. Σενιόρα Σούλα, καπότα στα ελληνικά είναι το κοντόν. Έχει και κοντόν, έχει και μακρύν. Γιατί ρωτάς? Porque στα ισπανικά καπότα είναι το σκούφος και μου το λένε χθες και λέω τι σκούφο να βάλω με τέτοια σέστη. Ποιος το είπε? Καταρχήν εσύ σχολείο δεν είχες χθες? Στο σχολείο μου το είπανε. Σε ποιο μάθημα? Στην ανθρωπολογία. Τι σχολείο είναι αυτό? Ξέρω. Νυχτεριδινό. Μετά το τέλος του πολέμου, η Πολωνία περιελάμβανε την Άνω Σιλεσία, την Κάτω Σιλεσία, την Πέρα Σιλεσία Και τη Δόθε Σιλεσία. Ναι. Νέκρα! Την Άνω Σιλεσία, την Ανατολική Γαλλικία και ένα διάδρομο προς τη Βαλτική. 3 πράγματα είναι. Δεν μπορείτε να τα θυμάστε. Παρακάτω. Πού κοιτάς, Λαζάρου? Εσάς, κυρία. Γιατί δεν με έχεις ξαναδεί? Αυτό τι είναι? Σοκολάτα. Σε ρώτησα. Τι νος είναι αυτό? Τι νος είναι? Αν να χαθείτε πια. Τι έπαθες? Τίποτα. Ό,τι και να έπαθες έτσι κι αλλιώς για σένα βελτίωση θα είναι. Συνέχισε, Πατήλα. Μάλιστα. Τα βαλτικά κράτη που δημιουργήθηκαν μετά τη συνθήκη του Breakfast Litovsk. Breakfast με cornflakes και αυγά με μπέικον. Πώς σου φαίνεται? Brest Litovsk. Αυτή είναι η συνθήκη. Κάτσε κάτω. Δεν μου λέει εσύ, Φαντή. Τόση ώρα σε κοιτάω. Αλλά δεν έχω καταλάβει. Τι έχεις ντυθεί σήμερα? Αποφάσισα να γίνω κοθομεταλλού, κυρία. Μεταλλού δεν σ' άρεσε? Όχι. Πολύ καλά έκανες. Διότι βρεφονιπιοκόμος που δήλωσες δεν σε βλέπω. Όχι. Θα γίνω και βρεφονιπιοκόμος. Α, θα κρατάς τα παιδιά των Guns N' Roses. Αυτή δεν είναι γκοθ. Ενώ εσύ νομίζεις ότι είσαι. Λοιπόν, τέρμα το μάθημα για σήμερα. Με συγχύσατε. Δεν θέλω ανησύχηση γιατί με περιμένει στο σπίτι μου καινούρια. Γιατί, κυρία, μόνοι σας δεν μένετε? Εδώ είσαι εσύ. Έξω. Μα τελείωσε το μάθημα. Ποτέ δεν είναι αργά. Έξω είπα. Γράφ τον τόπα. Λοιπόν, αύριο θα έχουμε επανάληψη το δεύτερο κεφάλαιο. Όλοι έξω τώρα, δρόμο. Λαζάρου, εσύ τι έγινε και δεν έφυγες? Ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Να με ρωτήσεις κάτι? Τι θες? Ήθελα να σας πω ότι επειδή είμαι λίγο αδύναμος στην ιστορία. Α, εκεί το έχεις εντοπίσει εσύ. Ήθελα να ρωτήσω
Αν κάνετε ιδιαίτερα μαθήματα στο σπίτι. Ιδιαίτερα μαθήματα στο σπίτι κάνω, σε στουρνάρια δεν κάνω. Δεν κατάλαβα. Στα λόγια μου έρχεσαι. Μην τα κλείσεις! Μία ώρα πάνω κάτι σοκολάτα, μία ώρα πάνω κάτι σοκολάτα! Δεν μπορώ άλλο πια! Τίποτα άλλο θες? Όχι. Ευχαριστώ. Ο κύριος Κατσίκης τι κάνει? Θυμήθηκε. Να σου πω κάτι, Λεζάρου. Εσύ από κάποιον είσαι βαλτός. Από το Θεό, από το διάβολο, δεν ξέρω, αλλά από κάποιον είσαι βαλτός. Δεν θα συγχυστώ όμως, διότι αν όλα πάνε καλά σήμερα, δεν πρόκειται να σε ξαναδώ ποτέ πια. Κατάλαβες? Μάλιστα. Αρκεί να πάνε όλα καλά σήμερα. Γιατί ντυθήκαμε? Περιμένουμε κόσμο. Ποιος θα έρθει? Θα έρθει η κοπέλα που ήταν εδώ και χθες. Α, Τι έπαθες? τίποτα. Αλλά εγώ δεν πιστεύω ότι αυτή λέει την αλήθεια. Για ποιο πράγμα? Ότι είχα δεσμό μαζί της, αφού ήμουν παντρεμένος. Δεν θυμάσαι καλά. Μπορεί να μην θυμάμαι, αλλά τέτοιος άνθρωπος δεν ήμουνα. Να έχω κάνει γάμο με εσάς και να γυρνάω με τη μία και με την άλλη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ δεν ήμουν τέτοιος άνθρωπος. Και τι είναι? Πάρ' τον από εδώ, μην του χώσω καμία. Πρέπει να στεναχωρήθηκε πολύ η κυρία Σούλα με αυτό που έμαθε. Ποιο? Ότι είχα ερωμένη. Είναι πολύ δύσκολο αυτό για μια γυναίκα να το μαθαίνει. Δεν είναι? Φύγε Σάβα, κρατάω μαχαίρι. Τι θα φάμε? Φιλετάκια με αρακά. Πάλι αρακά? Γιατί είδες, άρεσε. Καλώς είναι. Αλλά ξέρετε κάτι, κυρία Κέτη, νομίζω ότι κάθε φορά που τρώω αρακά, αμέσως μετά πάω τουαλέτα. Είναι καλός για το μνημονικό. Θυμάσαι όταν πρώτο ήρθαμε, δεν θυμόσαι κατά που πέφτει το μπάνιο? Ναι. Με τον αρακά το έμαθες. Ράκος έγινε. Το έντερό σου? Όχι. Η κυρία Σούλα. Πρέπει να είναι πολύ δύσκολο για μια γυναίκα να μαθαίνει κάτι τέτοιο για τον άντρα της. Τι ψάχνετε? Τα χάπια μου. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι που τα έβαλα. Ανά, ορίστε, κυρία Κέτη. Και να βλέπει μάλιστα αυτή τη γυναίκα μπροστά της με τα ίδια της τα μάτια. Αρχίζει να σκέφτεται. Γιατί? Τι παραπάνω έχει αυτή από μένα? Γιατί να την προτιμήσει? Σάβα, κανόνισε. Αυτό ήταν το τελευταίο χάπι, δεν έχω άλλο. Και μάλιστα χάνει την αυτοπεποίθησή της σαν γυναίκα. Γιατί βιώνει την απόρριψη και νιώθει ότι δεν είναι επιθυμητή για τους άντρες. Νομίζει ότι δεν αξίζει τίποτα. Χάνει το ενδιαφέρον της για τον έρωτα. Και καταργεί η ίδια τον εαυτό της, όπως ακριβώς την είχε καταργήσει προηγουμένως ο άντρας της. Σούλα! Τι έγινε? Πάρτονε να μην το βλέπω, γιατί θα το βρείτε κάτω από το μαρούλι στη σαλάτα. Τι λες πάλι, βρε? Έλα έξω να ρίξει ένα σκούπισμα μέχρι να έρθουν. Και μην το ξαναφήσετε να δει δρούζα! Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Αλίμονο, χαρά μας. Το μάτι σου τι έπαθε? Δεν σας τα είπε η κυρία Μπέκου. Είχαμε μια εκπληκτική σκηνή στο 3.228ο επεισόδιο. Πολύ ρεαλιστική. Μου έδωσε η κυρία Μπέκου μια μπουνιά. Βγήκε πάρα πολύ καλό. Σ' άρεσε, είναι γιατί είχα από κάτω δεύτερο επίπεδο. Όλοι στο πλατό χειροκρότησαν. Δηλαδή εκείνη τη στιγμή αισθάνθηκα ηθοποιός. Μπράβο. Πολύ νόστιμο, κυρία Κέτη. Ευχαριστώ. Τι είναι? Φιλέτο. Α, ναι, γιατί νόμιζα ότι είναι κοτόπουλο. Τελικά αυτά τα πτηνά την ίδια γεύση έχουν. Τι είναι αυτή? Να μην μπορείς να πεις ότι είναι την κόμματα του άντρα σου. Γιατί άμα ήταν αραιοπαγίτη, θα τα καμαρώναμε, νομίζεις. Την άλλη, κοίτα. Κάθεται και τρώει σαν να μην τρέχει τίποτα. Τρως, μπία μου. Έχω μια πινιά. Είχες και μια δουλειά να κάνεις όμως, Τι δουλειά? Α, ναι. Διακριτικά, Ξέρω. Τάμι, πού μένεις? Στην Κυψέλη. Στην Κυψέλη, μας βολεύει να λίγο μακριά. Όπου και να είναι τώρα. Πού πας εσύ? Τουαλέτα, τα μπιζέλια. Α, κατάλαβα. Καλή επιτυχία. Και δεν μου λες, Τάμι, στην Κυψέλη πού ακριβώς μένεις? Τον τρίτο. Σε ποιο δρόμο θέλει να πει? Α, σε αυτό που είναι το ψιλικατζίδικο της κυρίας Φανής. Απέναντι από το περίπτερο. Το όνομα του δρόμου, πουλάκι μου. Δεν το ξέρω. Δεν κοιτάω το όνομα για να το βρω. Περπατάω ευθεία στην Πατησίων και μόλις δω το ψιλικατζίδικο κάνω αριστερά. Τι είναι αυτή, πού μπλέξαμε? Μιτσι, μου έρχεται να της μαυρίσω και τ' άλλο το μάτι να γίνει ζωρό. Να σου πω, τη διεύθυνση δεν την ξέρεις. Δεν την έχεις διαβάσει πουθενά.
Σε κανένα λογαριασμό, όταν έρχεται ο ΤΕΙ, ΔΕΗ, δεν γράφει πάνω. Δεν ξέρω. Εγώ το όνομά μου κοιτάω και έτσι καταλαβαίνω ότι είναι ο δικός μου. Ανά! Αδαμαντία Τσανάκα. Αυτό είναι το όνομά μου. Το βλέπω και το παίρνω. Φέρτο. Μυτιλίνης 127. Αχ, ναι, θυμόμουν ότι ήταν Πελοπόννησος. Τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε την τσάντα της διακριτικά και πάμε μέσα να βρούμε τα κλειδιά. Δεν φτάνω. Προσπάθησε. Δεν είμαι κατήρα μου, όλα δεν μπορώ να βάλω το χέρι μας τρίψα, πάω από εδώ, πάω από Σήκω. εδώ. Α, το δω. Διακριτικά. Κύριε Μπέκου είστε! Κατάλαβες, σαν αυτό που παίζαμε στο σχολείο, Σαΐν είσαι! Ήμουν πολύ καλή μαθήτρια. Φαντάζομαι τη χαρά του δασκάλος όταν έμπαινε στην τάξη. Πάμε μέσα για λίγο εμείς. Πού πάτε, μόνοι σας? Πώς πρέπει να πάμε, να κάτσεις εσύ να κάνεις παρέα στην τάμη, γιατί δεν είναι σωστό να είναι Και μόνοι. τι θα είστε μόνοι σας και θα ψάξετε? Τι πράγμα? Δουλειά σου εσύ. Δεν μπορεί να Και ψάξετε πρέπει να μόνοι. μείνει μαζί της. Τι φοβάσαι, αυτά έχουμε κανονίσει. Πάμε μέσα και ερχόμαστε. Να, ήρθε και ο Σάββας. Τι να σου πω τώρα που ήρθε και ο Σάββας, πολύ ωραία θα περάσω. Μην αργήσετε! Πού πάτε? Να σου πω, τι κάθεσαι κι εσύ από πάνω μου σαν το χάρο, πήγαινε δεξιά, κάθεσαι εκεί πέρα. Μα τι είναι αυτή η σαβούρα που έχει μαζέψει, μου λες? Κοκαλάκι. 12 κοκαλάκια. Ούτε λερναία ύδρα να ήτανε. Εγώ δεν τη θέλω αυτή εδώ. Θέλω να φύγει αυτή η Δεσποινής από το σπίτι. Να σου πω. Εσύ βούλωστο, γιατί θα ξεσπάσω πάνω σου. Βούλωστο. Εγώ δεν ήρθα για σένα. Ήρθα γιατί με κάλεσε η κυρία Μπέκου. Δεν έχετε καμία δουλειά, Δεσποινής, εσείς σε αυτό το σπίτι. Δεν πειράζει, έχουμε εμείς δουλειά σε ένα άλλο σπίτι. Η κυρία Σούλα πιστεύει ότι έχω. Και εγώ θα ακούω την κυρία Σούλα. Και πολύ καλά θα κάνεις να δεις μεγάλη προκοπή. Γιατί και εμείς την κυρία Σούλα ακούμε, μεγάλο χαΐρι έχουμε δει. Θα έπρεπε να ντρέπεστε, Δεσποινής, να έρχεστε σε ένα τίμιο σπίτι και να ισχυρίζεστε ότι εσείς και εγώ τα είχαμε και δίθεν έχουμε ερωτικό σύνδεσμο. Πάλι δρούζα έβλεπες. Αν ήξερα ότι ήσουν παντρεμένος, δεν θα έκανα τίποτα μαζί σου. Αλλά αυτός που πρέπει να ντρέπεται είσαι εσύ που είχες τέτοια γυναίκα και την απατούσες. Όταν λες τέτοια γυναίκα, ποια τέτοια γυναίκα ακριβώς εννοείς? Την κυρία Σούλα. Α, γιατί αυτό το γέρι έχει χάσει τον προσανατολισμό. Είστε πολύ μικροί εσείς, Δεσποινής μου, να πιάνετε στο στόμα σας την κυρία Σούλα. Και εσύ είσαι πολύ μικρός και μικρός και... Τριανταφυλλένιος. Άστο. Μην το ζορίζεις. Άμα δεν σου βγαίνει, μην το ζορίζεις. Θέλω να φύγει αυτή η Δεσποινής από το σπίτι τώρα αμέσως. Αυτή είναι ξένη. Να σε καλώσω, να σου πω. Όταν την κουβάλαγες εσύ δεν ήθελες να φύγει, τότε δεν ήταν ξένη. Θα έφευγα και μάλιστα τώρα αμέσως. Όχι, πού να φύγεις, μη φύγεις, πού να πας, σε θέλουμε. Αλλά περιμένω να με πάρει η ξαδέρφη μου τηλέφωνο μόλις πάει σπίτι της, γιατί στο δικό μου δεν μπορώ να πάω. Γιατί δεν μπορείς? Γιατί σήμερα στο ταξί ξέχασα τα κλειδιά μου και δεν πρόλαβα να βγάλω. Αύριο θα βγάλω άλλα. Τι στον κόρακα τα έχει βάλει? Έτσι μου έρχεται να την πιάσω από το λαιμό και να την πνίξω την παλιοκότα. Μας έχει και ψάχνουμε. Πώς πάει, καλά. Πώς να πάει μωρέ με την ηλίθεια που μπλέξαμε? Πού τα έχει βάλει, μου λες? Σε ένα ταξί κάπου στην Αλεξάνδρας. Τι? Αυτό που ακούσατε. Τα χάσε. Α, δεν πρόλαβα να φάω το φαγητό μου. Γι' αυτό στο βάλαμε στο τάπερ. Δηλαδή, τώρα φεύγω. Ήρθες, τα είπαμε, δεν είναι και για χόρταση. Άλλωστε μη σκάς. Αύριο πάλι εδώ θα είμαστε. Αλήθεια. Βέβαια, τι νόμιζες, έτσι εύκολα καθάρισες. Σας ευχαριστώ πολύ. Είστε πολύ ευγενικές. Θα έρθω και αύριο. Άντε καληνύχτα, καληνύχτα. Τσακίδια. Το νούμερο. Πάντως εγώ δεν θέλω να ξανάρθει αυτή η Δεσποινή σπίτι μας. Κάνε μία λίστα ποιους θες και ποιους δεν θες να ξέρουμε. Και εγώ που έλεγα πως θα τελειώναμε σήμερα, θα παίρναμε τα λεφτά. Θα γλιτώναμε και από αυτόν, μια και καλή. Και θα σηκωνόμαστε να φύγουμε για πάντα. Για πάντα. Για πάντα. Για πάντα. Τώρα ξανά μαγαζί. Ξανά σχολείο. Ξανά πυρκαγιά. Πώς? Δεν είναι δυνατόν. Ξαναχτύπησε ο παρανοϊκός εμπριστής που έχει βάλει στόχο του να κάνει στάχτη και μπούρμπερι όλη τη χώρα. Ωραία. Θέλω άμεση κινητοποίηση όλων των μονάδων. Ακούς υποπειραγέ. Και να έρθει και ένα όχημα να με παραλάβει. Ναι, θα έρθω κι εγώ. Τι σημασία έχει που είμαι πύραρχος. Θα έρθω. Εκεί, στις φλόγες. Μέσα στην καρδιά της πυρκαγιάς που αυτός ο αλήτης προξένησε. Στην καρδιά της πυρκαγιάς. Κατ. Τέλειο. Νομίζω ότι ήμουν πάρα πολύ καλή.
ήσουν απίστευτη, ειλικρινά. Τέτοια ένταση, τέτοιο πάθος. Ναι, το ξέρω, βιώνω κάτι πολύ έντονο το τελευταίο καιρό στη ζωή μου και μου βγαίνει στο ρόλο. Κυρία Μπέκου, ήσασταν συγκλονιστικοί. Το ξέρω, Τάμι, παιδί μου. Κύριε Πέτρου, Ναι. πώς σας φάνηκε το χθεσινό επεισόδιο? Εσύ έπαιζες? Ναι. Χάλια ήταν. Θες τίποτα άλλο, μας διέκοψες τώρα. Όχι, δεν πειράζει. Και εγώ θέλω λίγο να της μιλήσω. Μας επιτρέπεις? Ναι, φυσικά, εντάξει. Θα τα ξαναπούμε, Και δεν τα ξαναλέμε. Μην τα ξαναλέμε. Τι έγινε με τα κλειδιά, εντάξει? Έβγαλα καινούρια. Ωραία. Λοιπόν, τα δοκίμασες, χωράνε? Ναι, μια χαρά είναι. Τέλεια. Σε περιμένω το βράδυ στο σπίτι στις 9 για φαΐ. Έγινε. Μην τα ξεχάσεις. Όχι. Αχ, κύριε Μπέκου, πόσο πολύ με χαμπάτε και με προσέχετε. Η Σούλα δεν έχει έρθει. Δεν την ξέρεις την κυρία Σούλα? Η κυρία Σούλα είναι να καταστρώνει τα σχέδια και εμείς οι δύο ηλίθιες να τα εκτελούμε. Διακρίνω μια κακία ή μου φαίνεται? Αλλά βέβαια η κυρία Σούλα είναι η σύζυγος, ενώ εμείς είμαστε οι αδερφές της. Ήθελα να ξέρω τι της βρήκε. Τι της βρήκες, βρε? Ποιανής? Της γυναίκας σου. Δεν θυμάμαι. Κι ούτε πρόκειται. Πάλι η ίδια θα έρθει. Αυτή βρήκαμε, αυτή φέρνουμε. Μη στεναχωριέσαι. Θα βρούμε κι όλες τις άλλες γκόμενες και θα τις φέρουμε εδώ για σημάζοψη. Γιατί είχα κι άλλες? Αυτή η απορία στο μάτι είναι που με σκοτώνει. Εσένα τι σου βρήκε δηλαδή? Ποιος? Σκάσε και δούλευε. Ναι. Γιατί αργεί τόσο αυτή? Με πήρε τηλέφωνο. Μου είπε ότι κάτι της έτυχε και θα αργήσει. Εγώ είμαι σίγουρη, αυτή κοιτάει βιτρίνες. Ξάδερφε, δεν πάμε καθόλου καλά. Γιατί ρε ξαδέρφη δεν πάμε καλά? Είπαμε να την κάνεις να σε ερωτευτεί. Πού είναι το? Ρε Σισούλα, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται αμέσως. Μην ξεχνάς ότι εκεί πέρα εργάζομαι κιόλας. Δεν μπορώ όλη μέρα να ζαχαρώνω την πία, έχω και δουλειά να βγάλω. Τι να την κάνεις τη δουλειά, ρε Γιώργο? 50.000 ευρώ είναι αυτά που θα πάρεις, έτσι και τη ρίξεις. Εντάξει, είναι πολλά λεφτά, αλλά δεν θα ζήσω με αυτά. Καλά, τόσο πολύ θέλεις να την εκδικηθείς? Αφού μου φάγει τον άντρα, να μην θέλω. Ξέχνα το και σε πια. Δεν μπορώ. Τώρα αυτή είναι μαζί. Ποιοι? Η μπία με τον πρώην σου. Ναι, είναι σωστό. Γι' αυτό σου λέω. Κανόνισε να τη ρίξεις και μετά ξέρω εγώ πώς θα πάρω την εκδίκησή μου. Κι όλα καλά, ρε ξαδέρφη. Αλλά αυτά τα 50.000 ευρώ, πού θα βρεις εσύ να μου τα δώσεις? Καλά, δεν έχεις εμπιστοσύνη στην ξαδερφούλα? Ξέρω κι εγώ. Μικρή έκλεβες από τα νήπια το κολατσιό τους και μετά τους το πουλούσες κιόλας. Αυτά είναι περασμένα μεγαλεία. Περασμένα, ξεχασμένα θέλω να πω. Δεν είμαστε στο νηπιαγωγείο, είμαστε ενήλικες και κάνουμε μια σοβαρή συμφωνία. Ρίχνεις την πία και ρίχνω το χρήμα. Και δεν θα μάθει ποτέ κανείς ότι ήσουν βαλτός από μένα, φυσικά. Σου είπα χθες να τη ζητήσω να βγούμε και μου είπες όχι. Σήμερα πάλι τα ίδια. Άργησες. Άργησες και δεν γίνεται. Προς το παρόν. Κάτσε να δω πώς θα πάει το πράγμα απόψε και μετά βλέπουμε. Τι πράγμα? Λέω να δω αν θα πετύχει αυτό που είναι να γίνει σήμερα και αν πετύχει, έχεις το πράσινο φως να δράσεις ελεύθερα. Και γρήγορα. Γιατί φύγαν τώρα? Πώς, να μην σε κεράσουμε κάτι? Δεν ήταν ανάγκη να βγουν έξω μέσα στη νύχτα να βρουν ζαχαροπλαστείο. Θα αργήσουν πολύ? Αναλόγως, είναι μεγάλο το σπίτι σου? 145 τετραγωνικά. Θα αργήσουν. Δεν κατάλαβα. Τίποτα, κάτι δικά μου λέω, αλλά και εσύ βρε παιδάκι μου χάθηκες να μένεις μέσα σε μια γκαρσονιέρα. Πάντως η κυρία Σούλα με έχει αφήσει άφωνη. Αισθάνομαι καταυποχρεωμένη. Μήπως να της κάνω ένα δωράκι? Προχθές είδα ένα σούπερ βάζο. Να πάω αύριο στην αγορά και να της το φέρω. Στο κεφάλι? Όχι, καλά, εδώ για το έπιπλο. Α, για το έπιπλο. Άστο, καλύτερα μην μπαίνεις στον κόπο. Δεν γύρισαν ακόμα οι άλλες κυρίες? Έχουνε πάει να πάρουν κεράσματα. Μην τα ξαναλέω τώρα, Εσείς δεν φύγατε ακόμη? Θα φύγω όποτε θελήσω εγώ. Κανονίστε τώρα να αρχίσετε τα χτεσινά. Άντε, γιατί η υπομονή μου έχει εξαντληθεί. Γιατί δεν φύγατε αφού χωρίσαμε, τα χωρίσαμε? Περιμένω την κυρία Σούλα, αυτόν τον υπέροχο άνθρωπο που είχες δίπλα σου και δεν το εκτιμούσες. Εγώ θέλω να φύγετε σπίνης από αυτό το σπίτι. Να σου πω, έχω πάρα πολύ τα νεύρα μου σήμερα, πάρα πολύ. Δεν ανοίγεις να δούμε λίγη τηλεόραση? Θα με θυμηθείς, να το θυμηθείς, όταν φύγω πια κι όταν αισθανθείς παγωνιά και τέλος. Μη ρωτήσεις.
Δεν πρόκειται να σου απαντήσω. Δεν θα βγάζω εγώ συνέχεια το φίδι από την τρύπα. Για παρηγοριά τότε θα είναι αργά. Τι έγινε, τίποτα. Δεν το βρήκατε. Όχι. Τι κάτε μια νύχτη. Τι κάνουμε τώρα. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Βάζουμε ξανά τα κλειδιά πίσω στη τσάντα της και τη στέλνουμε από εκεί που ήρθε. Πέρατε γλυκά. Τι είπα αυτή. Της είπα ότι λείπετε γιατί πάτε να πάρετε κάτι κεράσματα. Δώσεις 10 ευρώ να πάρει του Λούμπε και Σίλτινα. Είστε σίγουρες ψάξατε καλά. Ψάξαμε. Αν δεις σε τι κατάσταση αφήσαμε το σπίτι. Γυρνάω και τι να δω. Ένα σπίτι βομβαρδισμένο. Οι ντουλάπες κατεστραμμένες. Τα έπιπλα αναποδογυρισμένα. Ωραία, ωραία. Τα σερτάρια. Και αυτά κάτω στο πάτωμα. Τέλεια, τέλεια. Σήκωσαν και τα χαλιά. Καλά, πολύ έξυπνο αυτό, άλλο. Το μπάνιο ανάστατο. Πήραν τα σκουπίδια της κουζίνας και τα άδειασαν πάνω στο τραπέζι. Δηλαδή κάναν πολύ καλή δουλειά. Τι πολύ καλή δουλειά, κυρία Μπέκου μου. Το κάναν το σπίτι Βιετνάμ. Και δεν πήραν τίποτα. Όχι, ούτε κοσμήματα, τίποτα. Λες και μπήκαν μόνο μέσα για να ψάξουν. Τουλάχιστον ψάξαν καλά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μην το λες. Τουλάχιστον δεν θα χρειαστεί να ξαναψάξουν. Τα κτίνει. Και το χειρότερο απ' όλα ξέρετε ποιο είναι. Πήραν το σκυλάκι μου το Ρούντι και το βάλαν μέσα στο πλυντήριο. Στους πόσους βαθμούς? Καλά, βρε Θεόφοβες, το σκυλί τι σας έφταιγε. Έλα μωρέ με το κοπρόσκυλο μας πήρε τα αυτιά. Κι ήταν ανάγκη να το βάλετε στο πλυντήριο. Εντάξει, δεν το βάλαμε και στην πρόκληση. Στον κάδο το είχαμε μαζί με την τροφή του. Τι ώρα θα έρθεις? Ξέρω εγώ σε κανένα 2 ώρο. Η Σούλα είναι στο μαγαζί. Ναι. Άντε σε κλείνω να δώσω στον άλλον το χάπι του. Γεια. Σάβα! Σάβα! Ναι. Ποια είμαι εγώ? Μα τι ερώτηση είναι αυτή, κυρία Κέτη? Η κυρία Κέτη είσαστε, την αδερφή της γυναίκας μου. Τζάμπα φαΐ θα φας και σήμερα. Έκλεισα δουλειά για το καλοκαίρι στο θέατρο. Θα πουλάς γρανίτες? Όχι καλέ, θα παίζω. Θεός φυλάξει. Πιστεύω ότι ήρθε η ώρα να ανοίξω τα φτερά μου στο χώρο. Μην κουτσουλήσεις κανέναν, πρόσεχε. Το έργο, άμα το διαβάσεις, είναι καταπληκτικό. Άμα το παίξεις όμως? Γεμάτο συμβολισμούς και αλλογουρίες. Αλληγορίες. Αυτό, πολύ πρωτοπορία. Υπόθεση έχει? Πώς δεν έχει? Ο σκηνοθέτης μου είπε ότι θα είναι η φώνισσα του Παπαδιαμαντή σε musical. Χριστέ μου, τι ακούω πρωινιάτικα? Βα, εδώ είσαι εσύ. Γιατί δεν μελετάς το κείμενό σου? Η Δεσποινή Σύση δεν μου επιτρέπει να κάνω πρόβα εδώ μέσα. Γιατί έτσι Δεσποινής? Γιατί έτσι γουστάρω. Δωμάτιο μακιγιάζ είναι, δεν είναι επίδαυρος. Εσύ τι θες εδώ? Ψάχνω την κυρία Μπέκου. Δεν είναι εδώ? Για κοίτα πίσω από το eyeliner. Δεν είναι εδώ, δεν βλέπεις? Καλά. Καλά. Έλα. Να σου πω, αυτός ο κακός πολύ τελευταία με την κυρία Μπέκου ασχολείται. Τελευταία πολύ ασχολείται με την κυρία Μπέκου. Ναι, το πρόσεξες κι εσύ? Και εσένα τι σε νοιάζει? Δεν με νοιάζει, αλλά οι έρωτες πρέπει να μένουν εκτός δουλειάς κατά τη γνώμη μου. Μπα. Εδώ κάνουμε μια σοβαρή σειρά υψηλού επίπεδου. Προσεγμένες ερμηνείες, άριστο σενάριο, ευρηματική σκηνοθεσία. Δεν κοροϊδεύουμε. Τι έγινε τελικά με την Πορτιόν? Τι πράγμα? Με του Μαρίδο, άντρα σου, σενιόρ Σάβα. Που ήθελες να παίρνεις λεφτά, βγήκε χαρτί. Όχι. Ελλάδα. Χώρα του φωτός. Λίγα για την Ελλάδα εσύ. Τη δικιά μας την ιστορία δεν την έχετε που να χτυπιάστε κάτω. Ποιο τις κολόνες, με αυτά μείνατε. Να μας σου χώσω καμιά. Όσο κάνανε αρχαίοι Έλληνες να φτιάχνουν Παρθανώνα, κάνετε τώρα εσείς να φτιάχνετε ένα χαρτί. Η απέλασή σου τσακατσάκα θα βγει πάντως. Όντως εγώ, σενιόρ Σάβα, 2 φορές που το είδα, καλό μου φάνηκε. Και 2 φορές καλός είναι. Δεν μου λες? Σαν πολύ δεν κάθεσαι εσύ σήμερα. Κουρασμένο είμαι. Γιατί, τι έκανες? Μας πήγανε δρομή με το σχολείο χθε. Νυχτερινό σχολείο εκδρομή. Πού σας πήγαν? Στο Ρέμο. Δεν μας τα λες καλά. Πελάτης. Ναι, Γεια σας. Ρε καλώστη, τι κάνεις εσύ εδώ? Πήρα τη διεύθυνση από την κυρία Μπέκου, μου έδωσε το όνομα του δρόμου. Σας έφερα αυτό. Τι είναι αυτό? Δωράκι, ανοίξτε το. Κυρία Σούλα, αισθάνομαι πολύ άσχημα για την αναστάτωση που σας έφερα. Αλλά ειλικρινά δεν ήξερα ότι ο Σάββας ήταν παντρεμένος. Χαμηλά θα τα λες αυτά. Σκύβω. Πιο σιγά εννοώ. Γιατί? Ξέρω εγώ τι λέω.
Το βάζω, τι μου το έφερες? Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω. Μου φερθήκατε τόσο καλά. Όλες οι παντρεμένες που μαθαίνουν ότι το έχω με τον άντρα τους. Δεν ξέρετε πώς μου φέρονται. Σαν δεν τρέπονται. Αφήστε τα. Μόνο εσείς μου φερθήκατε τόσο καλά. Είμαι πολύ πονεμένο άτομο, κυρία Σούλα. Αλλά τώρα αισθάνομαι ότι βρήκα μια φίλη. Πού? Σε εσάς. Ξαναψάξε, λέω εγώ. Τι πράγμα? Τίποτα. Λέω ότι όλοι κάτι βρίσκουνε, μόνο εγώ δεν έχω αξιωθεί να βρω ακόμα αυτό που ψάχνω. Κυρία Σούλα, είστε ο πιο αξιόλογος άνθρωπος που έχω γνωρίσει. Είμαι. Εσείς και η κυρία Μπέκου. Θέλω πάρα πολύ να γίνουμε φίλες. Θα γίνουμε. Άντε, φύγε τώρα και τι κοιτάει ο άλλος. Να πηγαίνουμε σινεμά, να βγαίνουμε για ψώνια. Να αλλάζουμε κόλλες αλληλογραφίας. Τι μαζεύετε κι εσείς? Και κόλλες και χαρτοπετσέτες και χαρτιά υγείας. Φύγε τώρα. Ναι, να πηγαίνω. Μη σας κρατάω και από τη δουλειά σας. Άντε, μπράβο. Θα τα ξαναπούμε. Ανυπομονώ. Στεναγύρισε το βλήμα. Ποια ήταν αυτή? Όχι, που δεν θα ρώταγες. Γκόμενά σου. Άντε πάλι. Δεν θα λες? Όχι. Καλά. Το βάσο το θες? Γιατί, τι θα το κάνεις? Εγώ τίποτα, αλλά το πούλησα σε αυτό το Αμερικάνο 280 €. Αυτό? Συ, αλλά άμα ρωτήσει θα λες ότι είναι από την αρχαία Σπάρτα. Α, εσύ αγόρι μου είσαι μεγάλο έγκλημα. Συ, πως άμα το κάνουν Έλληνε είναι ξυπνάδα. Άμα το κάνω εγώ είναι έγκλημα. Ήρθε η Τάμι στο μαγαζί σου. Ναι, παιδί μου, τι σου λέω τόση ώρα. Θέλει να γίνουμε φίλες. Φίλοι με την ερωμένη του άντρα σου, μόνο οι Αμερικάνοι τα κάνουν αυτά. Γι' αυτό τρέχουν στους ψυχίατρους. Μη σκάς, θα τις περάσει. Σούλα, έχεις επισκέψεις? Τζα! Μπορεί και όχι. Φίλοι για πάντα εγώ και εσύ, φίλοι για όλα στη ζωή, φίλοι για όσα έχουμε ζήσει, τίποτα δεν θα μας χωρίσει. Δεν αντέχω άλλο. Μου έχει γίνει στάνος κορσές. Στο σπίτι, στο μαγαζί, στο τηλέφωνο. 2 μέρες τώρα δεν με έχει αφήσει ησυχία. Χθες μου ζήτησε να πάμε διήμερο στη Σαντορίνη. Και γιατί δεν πας? Και να σας αφήσω εσάς να λονίζετε εδώ πέρα. Δεν σφάξανε. Καταρχήν έτσι και πάω στη Σαντορίνη με αυτή, θα τη ρίξω στο ηφαίστειο. Κοίταξε, πρέπει να κάνεις υπομονή. Άλλωστε είναι τόσο ηλίθια που δεν πρόκειται να καταλάβει τίποτα. Εσύ φταίς, μωρή πυροσβεστική που της έδωσε στη διεύθυνση. Τι είναι, παιδιά, γιατί φταίω εγώ, τι? Για ό,τι γίνεται, εγώ θα φταίω εδώ μέσα. Μια χαρά είμαστε πριν εμφανιστεί, που λέει ο λόγος. Τι ήθελε και ήρθε? Το σχέδιό μας πρέπει να διέπεται από άκρα μυστικότητα. Ήμασταν 3, τώρα θα γίνουμε 4. Λοιπόν, εγώ λέω ότι πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε. Θα τη φωνάζουμε εδώ για να κρατάει το Σάβα. Σε τίποτα δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε. Όπως ήρθε, έτσι θα φύγει. Ωραία. Όπως ήρθε, έτσι θα φύγει. Φώναξε τη μια μέρα και διώχτη. Αυτό κάνε. Κύριε, μια φάπα. Δεν γίνεται. Πρέπει να απομακρυνθεί μεν, αλλά με το μαλακό. Αλλιώς μπορεί να ανοίξει το στόμα της εδώ και εκεί και να έχουμε άλλα μετά. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο έτσι ώστε και στο σπίτι να μην ξανάρθει και να μην κάνει λόγο πουθενά για ό,τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, σκέφτηκα. Πρέπει να τη φοβήσουμε. Ακριβώς. Πρέπει να φοβάται σένανε. Τόσο πολύ που να μην θέλει να σε κάνει παρέα καθόλου. Αναγιά σου αυτό. Αλλά τι να κάνουμε? Τι να της πούμε? Η κυρία Σούλα είναι η Άννα της 17 Νοέμβρη. Μη φωνάσεις. Μας ακούσει κανένας κακαουνάκης ποιος γλιτώνει. Πέφτω από τα σύννεφα. Πέσε. Κλασική αντίδραση. Θα βάλω τα κλάματα. Αμάν βρε Τάμι, κι εσύ, ό,τι και να σου πούνε μπήκε στα κλάματα. Γι' αυτό δεν έχεις φίλες. Ποια θα κάτσει να κουτσομπολέψει μαζί σου? Εσείς πώς το μάθατε? Μας το είπε η ίδια. Τι σόι αδερφές είμαστε. Και πήγε να σας μπλέξει κι εσάς? Πήγε να μας μπλέξει. Και τι κάνατε? Δεν πήγαμε και μπλέξαμε. Μέναμε τότε και στους Τρακομακεδόνες. Πού να καταβαίνεις 2 φορές την ημέρα στη Δαμάρεως. Και η κυρία Κέτη? Η κυρία Κέτη είχε τα διαβάσματα. Πολλά διαβάσματα. Ήταν και ομαδάρχησα στην κατασκήνωση τότε. Δεν προλάβαινε η γυναίκα. Σωστά. Αλλά η κυρία Σούλα είναι μικρή σε ηλικία. Η Άννα λένε ότι είναι από τα πιο παλιά στελέχη. Ναι, είναι, γιατί άρχισε από μικρή. Πόσο μικρή πια? Από το παιδικό. Ζήσαμε ένα οικογενειακό δράμα. Από την αρχή φαινόταν ότι η μικρή σου Λίτσα δεν θα είναι ένα συνηθισμένο παιδί. Και ενώ εγώ και η μικρή Κετούλα παίζαμε με τις κούκλες μας, τις λούζαμε, τις χτενίζαμε,
Η Σούλα ήταν πάντα κάπου στην άκρη. Δεν έπαιζε μαζί μας. Έπαιρνε τις κούκλες, τους έβγαζε τα χέρια, τα πόδια, τα μάτια, τα δόντια. Μια μέρα βρήκα μέσα στη σάκα της ένα καζάκι. Φοβερό! Και ενώ όλα τα κοριτσάκια της ηλικίας μας μαζεύαμε αυτόγραφα του Ρόμπερτ Ρέντφορντ, γραμματόσημα, η Σούλα μάζευε ξυπνητήρια. Τι το θες το ξυπνητήρι, τη ρώτησα κάποια μέρα. Και αυτή τι σας είπε? Στο διάλο υπεριαλιστικό γουρούνι. Έβαλα τα κλάματα, αλλά δεν είπα τίποτα τότε στους γονείς. Μια μέρα, Δευτέρα ήταν, θυμάμαι, καθαρά. Μας πήγαν οι γονείς του Φιλοπάπου να γιορτάσουμε τα κούλουμα. Στρώσαμε το φρεσκοσιδωρεμένο τραπεζομάντιλο της μαμάς και ανοίξαμε τα τάπερ. Στο ένα είχε ταραμά, στο άλλο χταποδάκι, στο τρίτο το καλύτερο, ατζούγες με ξιδάκι. Και όταν ανοίξαμε το τέταρτο τάπερ που η μαμά νόμιζε ότι θα είχε μέσα ντολμαδάκια. Δεν είχε μέσα ντολμαδάκια? Αμάν βρε Τάμι, δεν είναι εκεί το θέμα. Συγγνώμη. Το θέμα είναι ότι το μάθανε οι γονείς, της δώσανε ένα γερό βρωμόξυλο, δεν την αφήσανε να πάει και πενταήμερη. Δεν ξέρω τώρα από τότε, πρέπει να τα έχει παρατήσει. Αλλά εγώ οφείλω να στα πω, γιατί πρέπει να προσέχεις. Και πώς δεν την πιάσανε? Γιατί πιάσαν όλους τους άλλους. Λοιπόν, Τάμι, σε παρακαλώ πολύ να μην πεις τίποτα πουθενά. Και μακριά από τη Σούλα. Και το χαψέ. Αμάσιτο. Θα ακούει η Σούλα και θα τρέχει. Τέλεια. Καλά, έπρεπε να δεις πώς το έπαιξα. Κάτι διαφραγματικές, κάτι παύσεις, ένα συναίσθημα. Δεν λέω, βοηθάει και το κείμενο. Μια χαρά το γράψατε, αλλά εγώ έκανα πολύ μεγάλη ερμηνεία. Καλά, καλά. Λες να πάει να τα πει πουθενά? Αποκλείεται. Αλλά και να τα πει. Ποιος θα την πιστέψει? Θα σου πω κάτι, αλλά δεν θα πεις τίποτα σε κανέναν. Για πες. Η αδερφή της κυρίας Μπέκου είναι η Άννα της 17 Νοέμβρη. Νωρίς την πέταξε σήμερα. Ωραία. Τη μία χτυπημένη την ξεφορτωθήκαμε. Μας έμεινε η άλλη. Ποια? Άστο. Όχι τίποτα άλλο δηλαδή. Γλιτώσαμε από τη γειτονιά, μη μας πάρουν πρέφα οι δικοί μας. Ευτυχώς δεν ξέρει κανείς που είμαστε και τι κάνουμε. Ξέρει. Στο νοσοκομείο. Ναι, γιατί θα μας ξαναδούνε. Άσε μας μωρέ. Σημασία έχει να μην μας δει κανένας γνωστός δικός μας με το Σάβα. Αυτό έχει σημασία. Αμάν. Ο Λαζάρου. Ποιος Λαζάρου? Ο μαθητής μου. Που μας είδε στο νοσοκομείο. Και η μάνα του. Λες να μας δημιουργήσει πρόβλημα? Θα το πνίξω το γρουσούζικο. Θα του ρίξω αύριο μία πενθήμερη αποβολή. Όχι, είσαι με τα καλά σου. 2 φορές τον έχω αφήσει στην ίδια τάξη. Θα τον αφήσω άλλη μία, θα βαρεθεί και θα φύγει. Όχι, σου λέω. Θες μετά να σε ψάχνει καμία μάνα του και να μας κουβαλθεί εδώ πέρα? Δεν θυμάσαι τι γινόταν στο Pop Stars? Και φταίω εγώ που είναι αυτός κουλτσουρό. Θα αλλάξει τακτική. Και τι θα κάνω? Αύριο που θα πας στο σχολείο. Είμαι πολύ συγκινημένη. Συγκινημένη και υπερήφανη ταυτοχρόνως να έχω για μαθητή μου αυτόν τον εξαίρετο νέο. Ένα από τα πιο σημαντικά και φωτισμένα μυαλά που έχει βγάλει αυτός ο τόπος κατά το πέρασμα των αιώνων. Έναν μελλοντικό νομπελίστα. Αυτός ο άνθρωπος, αυτό το αγόρι με το κοφτερό μυαλό, με την οξυδέρκεια, με την δίψα για μάθηση. Αυτό το αγόρι θα πάει πολύ μπροστά. Έβγε Λαζάρου! Ο Λαζάρου λοιπόν πρέπει να γίνει παράδειγμα προς μίμηση για όλους σας. Γιατί μόνο ο Λαζάρου μπορεί να σας μάθει. Πώς να πάρουμε απολυτήριο στα γεράματα. Ποιος το είπε αυτό? Κρασάς, έξω! Λαζάρου, παιδί μου, θέλεις να πεις κάτι? Ω, τι σεμνότης. Θα εισηγηθώ στο Λυκειάρχη να πάρεις τη σημαία. Και από σήμερα θα πάρεις και το απουσιολόγιο. Μα κυρία, εγώ είμαι η απουσιολόγος. Ίσον, απολύεσαι. Από σήμερα το απουσιολόγιο απονέμεται στο Λαζάρου.
Καλά, εσύ είσαι να σε πάρει ο Τσιτσίνκος να γράφει διαλόγους για την πυρκαγιά. Εγώ δεν υπάρχει πιθανότητα να τα πω αυτά. Καλά, όχι ακριβώς αυτά, κάπως έτσι πάντως. Ούτε κάπως έτσι. Με εξαίρεση το σημείο που πετάω έξω τον κρασά, όλα τα άλλα απορρίπτονται. Και εσένα, βρε παιδί μου, τι σε πειράζει το να παίρνει το παιδί. Δώσ' του και ένα πολιτήριο, πάει στο καλό. Και εσένα σου δώσω ένα πολιτήριο, αλλά δεν πήγε στο καλό. Σε εμάς ήρθες. Αφήστε με, θα δω τι θα κάνω. Καλά, δεν μου λες, γιατί έχεις φάει τέτοιο κόλλημα με το συγκεκριμένο παιδί? Δεν ξέρω, έχω φάει. Δεν ξέρει, έχει φάει. Άστιν, εγώ τι καταλαβαίνω. Κι εγώ είχα φάει κόλλημα. Τότε που χωρίσαμε με το Σάβα. Με ποιον καλέ? Με τον καντινιέρη του στούντιο. Δεν ξέρω, μου θύμιζε, λέει, τον παπά που μας πάντρεψε. Και κάθε μέρα που πήγαινα και ζήταγα μία πίτα, με ρώταγε ο Χριστιανός. Τυλιγμένη? Και εγώ τι άκουγα? Χωρισμένη? Μια μέρα δεν άντεξα. Πήρα το κέτσαπ που το άδειασα στο κεφάλι. Δεν πάτε καλά. Απορώ εσύ. Τι εγώ? Καλά, εσύ δεν βασανίστηκες. Για ποιο πράγμα? Για το Σάβα. Δεν πόνεσες, δεν έκλεψες, δεν πήρες ένα χάπι. Δεν τα έβαλες. Με μένα. Τι? Με μένα τα έβαλα. Κακός. Με το Σάβα πρέπει να τα βάλεις. Είδα και σας που τα βάλατε την προκοπή σας. Άκου να δεις, κοριτσάκι μου. Για το ότι ο Σάβας είναι μαλάκας, φταίει ο Σάβας. Για το ότι δεν το καταλάβαμε όμως, φταίμε εμείς. Διαφωνώ. Μόνη σου έπεσες εσύ στα χάπια, μόνη σου και εσύ στο τελεμάρκετινγκ. Δεν σε πήρε ο Σάββας από το χέρι να σε πάει. Εμένα όμως με πήρε από το χέρι, μου φόρεσε χειροπέδες και με έστειλε στη στενή. Μη μου λες λοιπόν αν βασανίστηκα ή όχι, γιατί όσο και αν πονέσατε, την ελευθερία σας δεν τη χάσατε. Εγώ την έχασα όμως. Ναι, αλλά δεν έχει αλλά. Μπες φυλακή με το καλό και θα με καταλάβεις. Εγώ την ελευθερία μου δεν την ξαναχάνω. Και δεν περιμένω κανέναν άντρα να μου τη χαρίσει. Την παίρνω από μόνη μου. Κανένας άντρας δεν θα σου πει ότι σου χρωστάει. Εσύ χρωστάς τον εαυτό σου. Αν λοιπόν θέλετε να κλαίγεστε και να είστε τα θύματα αυτού του μαλάκα, κάντε το. Εγώ παίζω σε άλλο έργο. Και παίζω για την πάρτι μου. εγώ σε ποιον υποτίθεται ότι χρωστάω? Της Μιχαλούς. Θα δώσω τέλος στην εγκληματική δράση του παρανοϊκού εμπριστή. Πιο σιγά. Θα δώσω τέλος στην εγκληματική δράση. Θα δώσω τέλος στην εγκληματική δράση του παρανοϊκού εμπριστή. Από μέσα σου! Δεν μπορώ. Πρέπει να τα λέω δυνατά, να μ' ακούω, να με διορθώνω. Εσύ τι κάνεις εδώ? Τι είναι αυτά διαγωνίσματα? Το έχουν αλλάξει τώρα το σύστημα. Το έχουν αλλάξει. Τι θες, παιδί μου? Ρωτάω. Ποιο σύστημα? Έχει πάψει να είναι το άριστα το 20, τώρα είναι το 10. Όχι, το 20 είναι. Ναι, αλλά εδώ κοίτα τι λέει. 6, 9, 8. Δεν προσέχεις. Έχει και 0 μπροστά. 08, 06, 09, 05. Κατάλαβες. Διψήφιο. Και επειδή είναι διψήφιο, τι σημαίνει αυτό? Καλέ, εσύ τα τσάξεις τα παιδιά. Όλα κάτω από τη βάση τους έχεις βάλει. Κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό? 11. Σιγά κάνε, καταξοδεύτηκες. Δεν πήγατε για ύπνο ακόμα? Έλα εδώ να δεις τι κάνει αυτή. Τα έχει τσακίσει τα παιδιά. Κοίτα. Να σου πω κάτι. 11 έχει, όλα τα άλλα είναι 6. Μπορείς να φύγεις από το κεφάλι μου από πάνω? Όχι, δεν θα φύγω. Να φύγεις. Θέλω να φύγεις. Ναι, θέλω να φύγεις. Μέσα είναι ειδικά κομμάτια. Θέλω να φύγεις. Να φύγεις. Να φύγεις. Για δεν συνδέω παντελόνι. Τι σκατά θα βάλω τώρα να βγω έξω? Μου λες! Άντε μην τα πάρω! Γάμω το κέρατό μου! Σάβα!